Λοιπόν, τα πράγματα έχουν ως εξής. Λόγω της πανδημίας που προηγήθηκε, κόπηκε πάρα πολύ χρήμα. Επειδή κόπηκε πάρα πολύ χρήμα, ξεκίνησε ένας μεγάλος κύκλος πληθωρισμού. Επειδή ξεκίνησε ένα μεγάλο κύκλο πληθωρισμού, οι αγορές σταδιακά ανεβάζουν τα επιτόκια δανεισμού των χωρών και τα δικά μας. Αν την ώρα που συμβαίνει αυτό, μια χώρα με μεγάλο δημόσιο χρέος, όπως η Ελλάδα, πάρει μέτρα με υπέρμετρα μεγάλο δημοσιονομικό κόστος, η μείωση στον ελληνικό φόρο κατανάλωση στα καύσιμα είναι δυστυχώς ένα τέτοιο μέτρο με πολύ μεγάλο δημοσιονομικό κόστος, είναι λίαν πιθανόν τα επιτόκια να φύγουν πολύ προς τα πάνω. Άρα, αυτό που θα κερδίσει κάποιος από τη βενζίνη στο πρατήριο θα το χάσει την πιστωτική του κάρτα στο στεγαστικό του ή στο επιχειρηματικό του δάνειο. Δεν είναι τόσο απλή η εξίωση όπως κάποιος νομίζει με μία απλή λογιστική. Είναι πιο δύσκολο και σύνδετο το πρόβλημα. Και πρέπει και εμείς και η Ελλάδα να δείξει ψυχραιμία σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Έχουμε αιτηθεί για την ενέργεια, κύριε Παδάκη, πανευρωπαϊκή λύση. Αυτές οι τιμές ενέργειας που βλέπουμε σήμερα, τα 200 δολάρια η θερμική μεγαβατόρα το φυσικό αέριο και τα 130 δολάρια το πετρέλαιο Brent, δεν είναι τιμές που μπορεί να αντέξει καμία χώρα μόνη της, για να μην κοροϊδευόμαστε, καμία χώρα της Ευρώπης μόνη της δεν έχει τα χρήματα για να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα της ενέργειας. Κύριε Υπουργέ, μισό λεπτό, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Οι χώρες, οι ευρωπαϊκές, οι περισσότερες, προχωρήσανε σε μείωση φόρων. Έτσι, στο ΦΠΑ. Πρώτα απ' όλα, όχι περισσότερες, πολύ λίγες μειώσεις. Όχι, αρκετές. Πολύ λίγες. Αν θυμάμαι καλά, η Κύπρος το έκανε μόλις πριν από λίγες μέρες. Η Πολωνία το είχε κάνει στην αρχή. Και στο Βέλγιο. Το Βέλγιο μπορεί. Μπορεί και το Βέλγιο. Το Βέλγιο. Αυτές είναι στις 27-3 ο ΦΠΑ. Αυτές είναι στις 27-3. Εάν δεν πέσει ο ΦΠΑ και τα έσοδά σας θα μειωθούν, θα υπάρχει δημοσιονομικό έλλειμμα. Παναγιώτη, Παντελή. Εσύ έχεις στοιχεία οικονομικά. Να πούμε, Γιώργο, το εξής. Καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λέει ο Υπουργός όσον αφορά τον ειδικό φόρο κατανάλωσης. Να φέρω ένα απλό παράδειγμα για να είναι κατανοητό στον κόσμο. Όταν η βενζίνη, το καύσιμο, είχε 1,5 ευρώ, ήταν 26-27 λεφτά ο ΦΠΑ επάνω στο καύσιμο. Τώρα που έχει ξεπεράσει τα 2, πάει στα 38. Αν κατεβάσουμε το ΦΠΑ, δεν χάνει έσοδα ούτε από το ΦΠΑ το ελληνικό δημόσιο. Παραμένει ο ειδικός φόρος κατανάλωσης και αυτό πάει πέρα. Στη μεταφορά δεν θα βοηθήσει για να πέσει έστω κατά ένα ποσοστό και το κόστος των προϊόντων. Θα έχει μείωση εσόδων το κράτος. Μα δεν έχει μείωση εσόδων. Ο ειδικός φόρος κατανάλωσης παραμένει ο ίδιος και από τα 26 που είχε με 1,5 ευρώ η βενζίνη, τώρα φτάνει στα 38-39 λεπτά ο ΦΠΑ μόνο. Θα μπορούσε να τον ξαναφέρει στο 26 και να έχει τα ίδια έσοδα και τον ίδιο ειδικό φόρο κατανάλωσης. Άρα λοιπόν, κύριε Υπουργέ, μήπως δεν έχετε κάνει καλά τους λογαριασμούς, δηλαδή εδώ έχουμε αύξηση εσόδων λόγω της ενεργειακής κρίσης, όχι μείωση εσόδων λόγω της ενεργειακής κρίσης, και αυτό είναι το παράπονο του δικό μας. Να είστε τελείως βέβαιος ότι αν έχουμε αύξηση εσόδων, όπως λέτε. Έτσι ανακοινώνει το Υπουργείο. Αν έχουμε αύξηση εσόδων. Για το Φεβρουάριο, τι είπε. Όπως κάναμε όλα τα προηγούμενα 2,5 χρόνια, όποτε είχαμε αύξηση εσόδων, μειώσαμε φόρους. Αυτή η κυβέρνηση 2,5 χρόνια μόνον μειώνει φόρους. Τώρα τι θα γίνει, άρα όταν αν έχουμε αύξηση εσόδων θα μειώσουμε τους φόρους. Αλλά τώρα, στην αρχή αυτού του πολέμου, πρέπει να διατηρήσουμε λίγο την ψυχραιμία μας. Δεν υπάρχει δυνατότητα, κύριε Υπουργέ. Και έχουμε, επαναλαμβάνω, αιτηθεί πανευρωπαϊκή λύση σε αυτό το πρόβλημα. Πιστεύω θα υπάρξει πανευρωπαϊκή απάντηση, γιατί δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Ναι, ξέρετε, σας είπα όμως, πανευρωπαϊκή λύση με τον ίδιο ΦΠΑ. Θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Δηλαδή, άλλο το να πούμε λέμε, ότι ξέρει κάτι υπάρχει συνέχεια, ένα ταμείο. Μη λέμε συνέχεια το ίδιο. Θα φωνάξετε και τον κύριο Υπουργό Οικονομικών να σας τα εξηγήσει. Δεν είναι τόσο απλό. Μα ο κύριος Υπουργός Οικονομικών, ο ένας, ο κύριος Κυλακάκης, είναι κατά της οικονομικής βοήθειας. Ο κύριος Κυλακάκης δεν είπε ποτέ ότι είναι κατά της οικονομικής βοήθειας. Ο κύριος Κυλακάκης είπε κάτι άλλο. Είπε ότι η οριζόντια μείωση του φόρου στα καύσιμα. Καλή ώρα αυτό που είπε πριν ο φίλος μου Παντελής. Τι πρόβλημα δημιουργεί? Δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο δημοσιονομικό κόστος, το οποίο όμως επιμερίζεται ισότιμα σε όλους, είτε αυτούς που έχουν είτε αυτούς που δεν έχουν.